Με 19 βαθμούς έναντι 17 του Ιωνικού και του Παπάδου, οι οποίοι ακολουθούν. Αυτή τουλάχιστον είναι η βαθμολογική εικόνα μέχρι πριν τον απόψινό αγώνα. Γιάννης Τσολάκης μέχρι μέσα με ταμπλό, καλάθι και φάουλ. Τσολάκης. Κατεβαίνει τώρα και ο Δήμος Κουνούπης για να δώσει το screen στο Γιάννη Τσολάκη. Τσολάκης στα 10 δεύτερα επιτίθεται με ταμπλό. Πολύ όμορφη φάση από τον Γιάννη Τσολάκη. Πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Τσολάκης για 3. Ναι! Πάντσιος. Και πάλι Τσολάκης, ο οποίος ζητάει να ερεμήσει ο ρυθμός του παιχνιδιού. Φωνάζει και τον αριθμό του συστήματος που θα ακολουθήσει η ομάδα του. Δημητρίου μέχρι μέσα του επιτέλου Καραμβάλη. Ο κύριος Στρατής Αλμπάνης δείχνει στους παίκτες της Γέρας το σύστημα που θα ακολουθήσουν. Τσολάκης. Γιάννης Τσολάκης πιέζεται ψηλά από τον Καραλή. Στα 5 δευτερόλεπτα στέκεται, σουτάρει. Ευστοχή. Και απόψε αναμέτρησης που παρακολουθείτε από την τηλεόραση Μυτιλήνης. Ο Σαρίμπαλης βγήκε αποφασιστικά από τον double team των αντιπάλων του και άφησε για τον Τσολάκη. 7 δεύτερα για την εκδήλωση της επίθεσης της Γέρας. Τσολάκης για 3 από πολύ μακριά. Ναι, καταπληκτικό καλάθι για τον Γιάννη Τσολάκη. Ξεκίνησε την αναμέτρηση για αυτό το δεύτερο αγωνιστικό 20 λεπτό με τους Τσολάκη, Δημητρίου, Σαρίμπαλη, Ζεστό και Πάντσιο. Δημητρίου σουτάρει, αλλά βοηθάει ποικιλοτρόπως στην οργάνωση του παιχνιδιού. Τσολάκης τώρα, εκπληκτική ενέργεια, με τον οποίο πριν την έναρξη του παιχνιδιού αντάλλαξαν φιλοφρονήσεις. Τσολάκης για 3. Τον Γιώργο Καραμβάλη. Ο Τσολάκης πάντοτε απέναντί του. Πιεστική άμυνα. Πολύ όμορφο το lay-up. 6 πόντων σε ένα πολύ καλό ξεκίνημα για τους φιλοξενούμενους. Ο Τσολάκης θα επιχειρήσει τον πάσιμο. Θα αφήσει την μπάλα που επιλέγει σε αυτή την αγωνιστική φάση ο Γιώργος Καραμβάλης. Δημητρίου σουτάρει για 3. Ναι, ήρεμα μία επίθεση ζητάει ο Χάρης Ατζαμόγλου. Μένουν 5 δευτερόλεπτα, ο Τσολάκης πρέπει να πάει όλη την επίθεση. Θα κάνει πανέμορφο κάρφωμα από τον Ιππικνή. Το σύστημα θα ακολουθήσει η Γέρα. Ο Τσολάκης κάνει τη διείσδυση, θα αφήσει με ταμπλό την μπάλα στο καλάθι. Το της πολυτέλεια για την τρίτη εθνική σίγουρα. Καταπληκτικό το ολοκλέψιμο τον Τσολάκη. Υπάρχει και φάουλ εδώ. Ηλίας Εμίλης, συγγνώμη, το πάσιμο. Τσολάκης στο rebound, του κατεβάσει για την μπάλα. Μόνος του για τον Δημητρίου, ναι! Ήταν λογικό και αναμενόμενο. Γιάννης Τσολάκης. 15-9. Λίγο πριν στο τελευταίο τρίλεπτο του πρώτου δεκαλέπτου. Τσολάκης γυρίσει. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Γιάννη Τσολάκη. Στην επίρρηση ομάδα της Γέρας Δημητρίου. Κουνούπης και τον Τσολάκη. Μεταπλό θα ευκοχίσει ο Γιάννη Τσολάκη. Μεταπλό θα αστοχίσει το rebound από τον Πάντσιο. Η πάσα για τον εφηδιασμό Γιάννη Τσολάκη θα καρφώσει του πόντι για τον Βαγγέλη Παπαδόπουλο. Υπέροχη προσπάθεια, μια ομάδα ιδιαίτερα αποτελεσματική έξω από τη γραμμή των 6,75. Τσολάκης με ταμπλό θα ευστοχίσει. Του μπάσκετ στα ανοιχτά γήπεδα και που πολλοί θεωρούν ότι είναι στην ίδια πορεία μεγάλων παικτών. Τον είχαμε δει με τα χρώματα του εργοτέλη, το κλέψιμο από τον Γιάννη Τσολάκη μέχρι μέσα. Καταπληκτική ενέργεια από τον Γιάννη Τσολάκη. Αυτό με το τέλος του ημιχρόνου. Τσολάκης, backdoor, καταπληκτική φάση. 59-47. Θα έχει και η λιβαδιά επίθεση. Τσολάκης, τον πίεση Παντονίου, τον περνάει εύκολα. Με το δεξί, ναι, ο Γιάννης Τσολάκης. Πάντσιο. Τσολάκης, πάει μόνος του. Θα πετάξει την μπάλα.
πάρει την μπάλα και να αλλάξουν οι θέσεις κοντά στο καλάθι και να επιστρέψει. Τσολάκης για 3. Ναι! Double team εκεί, θα ξεμαρκαριστεί, θα βρει τον ζεστό. Τσολάκης για 3. Ναι! Στο rebound από τους φιλοξενούμενους με τον Λέτσο που κάνει εκεί, θα την μπάλα. Τσολάκης, ναι! Καλάθι και φάουλ. Ζητάει κίνηση και χώρους από τους συμπαίκτες του. Τσολάκης λέγεται και σουτάρει για 3. Εκεί, τροπημένος αριθμός επιθέσεων μεταξύ Ρακέτας και Γιάννης Τσολάκης, όμως θέλει να κάνει πάρα πολύ καλά. Τσολάκης, ζεστός, εξαιρετική πάσα. Θα πάρει το αμυντικό rebound, θα βοηθήσει σημαντικά εκεί τον Δήμο Κουνούπη. Τσολάκης, εξαιρετική πάσα. Κάνσιος, το ανέμορφη συνεργασία. Δείχνει ότι και στην άμυνα μπορεί να κάνει τη διαφορά. Η διοίκηση Τσολάκης, η μπάλα ψηλά, ναι! Έκτημα του Καραμπάκη. Πάσα έξω, λάθος, Τσολάκης, τον επιλιασμό. Για να δούμε. Το lay-up. Κάνσιος, Τσολάκης. Πάντσιος, Τσολάκης για 3. Ναι, Γιάννης Τσολάκης! Είναι Πάντσιος, λίγο πριν σκόρπισε για 3. Τώρα είναι ο Τσολάκης. Εύστοχος και πάλι ο Γιάννης Τσολάκης. Κύριε Καραμπάλη, τώρα πως είναι. Ο Διονύση και με καμέφη στον αγωνιστικό χώρο έχει να καταφέρει. Πάντσιος, μόλις πήγε στην 3, ναι. Το rebound από τον Κουνούπη και προϋποθέσει από την Γερμανία τη Γέρα. Γιάννης Τσολάκης, ναι! Η 5 που επιλέγει ο coach Δόλος Καραμπάλης. Τσολάκης, ο Φατής δεν μπόρεσε εκεί. Κακαγιάννης για τον Γιάννη Τσολάκη. Κάρφωμα εντυπωσιακό, Γιάννης Τσολάκης. Τσολάκης, μπροστά του τον πιέζει ο Αρσένης. Δίνει το σκρίνο Δημητρίου. Γιάννης Τσολάκης. Θα περάσει μέχρι μέσα με ταμπλό, Γιάννης Τσολάκης. Ζητάει το σύστημα που θα ακολουθήσει η ομάδα του ο Κουνούπης. Του δίνει το screen. Ο Γιάννης Τσολάκης και πάλι το ίδιο. Παναγιωταράκος τον πιέζει. Πετάει την μπάλα. Θα ευστοχίσει ο Γιάννης Τσολάκης. 3,5 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα. 60-52. Διαφορά στους 8. Γιάννης ζεστός. Ψάχνει το ξεμαρκάρι στο Τσολάκη ο οποίος θα πάρει την μπάλα. Θα πασάρει για τον Κωνσταντίνο πάλι για 3. Ναι! Με την εμπειρία του θα πετύχει το πρώτο καλάθι. Τσολάκης στο παιχνίδι έχει πάρει ένα πολύ γρήγορο ρυθμό. Υπάρχει μια βιασύνη στη σκηνή των παιχτών της Γέρας. Τσολάκης για 3. Τέλει. Γιάννης Τσολάκης. Ζητάει διάδρομα από τους παίκτες. Περνάει τον Τσόπι. Για τον Δημητρίου. Πάντσιος. Γιάννης Τσολάκης. Κοντά στο καλάθι, Μπουμπουλέντας με ταμπλό. Θα πετύχει το καλάθι 19 του πρώτου δεκαλέπτου. Πήρε προβάδισμα, το οποίο συντηρεί και τώρα αυξάνει και πάλι. Τσολάκης τώρα 38-34. 20 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Τσολάκης θα αναζητήσει το σουτ ή τη διείσδυση. Θα σουτάρει για 3. Ναι! Τρία τρίποντα συνεχόμενα από τους Τσολάκη και Δημητρίου, με αποτέλεσμα να εκτοξευθεί διαφορά σε μια πόντους. Τώρα επανακάμπτουν. Τσολάκης. Κακαγιάννης για 3 από τη γωνία. Ο Ράλης θα πέσει θεαματικά για να πάρει το επιθετικό φάουλ από την τελευταία αυτή επίθεση. Πάντσιος για τον Τσολάκη, θα στάρει για 3. Ο Τσεπόλη κράτησά μου, Δημητρίου. Άστοχος, ο rebound από τον Τσολάκη, εκεί νικάει και τους διώνται πάλι στο μεταβλό. Καλάθι και φάουλ από τον Γιάννη Τσολάκη. Ο Παντελής Αρήβαλης είναι στην άλλη άκρη. Τσολάκης τον κυνηγάει ο Ράλης. Τσολάκης κοντά για το ζεστό με ανάποδο lay-up. Πάντσιος πιεζόμενος από τον Λαγουδάκη. Τσολάκης με ταμπλό εκεί.